ζητούσα, εσένα ζητούσα. Στα όνειρα τα χείλια μου σε γύρευαν τα χείλια μου, σε γύρευε η ψυχή μου κι η πάθη κρυφή μου. Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν να γνωρίσω εσένα. Αχ, εγώ, εμένα που με βλέπετε, εμένα. Είμαι για τις όπερες, απ' τις καλύτερες σοπράνο Αθηνών. Μην κοιτάτε τώρα που καθαρίζω σπίτια. Η ζωή είναι άδικη. Μου είχαν κάνει κάποτε πρόταση να ανοίγω το πρόγραμμα της Λέντι, της Άντζελας, της Δημητρίου. Και τους είπα, το ξεκαθάρισα, εγώ γυμνό, δεν κάνω, πώς να το κάνω. Είχα στείλει και ένα δισκάκι σε μια από αυτές τις δισκογραφικές που προωθούν ταλέντα. Αλλά απάντηση δεν πήρα. Αχ, όνειρο να τραγουδάω στις μεγάλες σκηνές του Μιλάνο. Όνειρο. Ασπασία, πάλι μόνη σου μιλάς, Μαρία. Σουτ, πλωσού, φύγε μέσα. Τσακίσου. Αχ, και είπα στο Μούλη να πάρω μάτρα. Πώς να το κάνουμε. Ο άντρας και σου κάνει τη δουλειά και δεν βγάζει γιάχνα. Παναγία μου, τι ήταν τούτο. Τίποτα, αγάπη μου. Εγώ ήμουνα. Ένα φάκελο ψάχνω. Ο άντρας μου, ο Μούλης. Θεμιστοκλής Πονοσκούφης. Θεμιστοκλής, Θεμούλης, Μούλης. Αχ, ο άντρας μου. Δεν λέω πως δεν είναι καλός άνθρωπος. Μαμά Τερέζα 2. Και κυμπάρης είναι. Και μεγαλόψυχος είναι. Και μεγαλόκαρδος είναι. Και μεγαλό... Καρδός είναι. Εντάξει. Δεν είναι και σαν καμιά μαριδούλα. Αλλά ούτε από αυτά που βγαίνουν μόνο σε μαύρο. Είναι σαν να έχεις ένα iPhone 6 και η μοναδική εφαρμογή που χρησιμοποιείς να είναι η κάμερα για selfie. Τι selfie. Τι να το κάνεις. Τίποτα. Για να σας το εξηγήσω. Ξεκινά σιγά σιγά, όμορφα και ωραία. Συνεχίζει, σταθερή πορεία πάντα. Και εκεί που θέλω να γκαζώσει και να τερματίσω, πατάει φρένο και σβήνει η μηχανή. Κάρφωσε και καμιά τρίτη μπας και τερματίσουμε ποτέ κι εμείς. Αυτό που ξέρω εγώ, κυρία, είναι πως άμα το αμάξι δεν το κάνεις κανένα ρεκτιφιέ που και που, μπουκώνει. Μίλησε σου, μάχη. Εγώ να βοηθήσω, πήγα, κυρία. Σου ζήτησα εγώ τη βοήθειά σου. Με συγχωρείτε. Κουκί ρεκτιφιέ. Ρεκτιφιέ κάνω και μόνη μου. Μπουδούνι. Το άκουσα. Θα ανοίξει εσύ περιμένεις από μένα να το κάνω. Πιο δυνατό. Το έχουμε. Κυρία, ο κύριος Ανέστης Μπέογλου. Ανέστης Μπέογλου. Μπέογλου. Το άκουσα. Σαβό μου. Θα ανοίξεις. Πάω να ανοίξω. Και τράβω με τα μέσα. Τραβώ. Γεια σας. Τι χαρά. Φαντάζομαι είναι ενοχλώ. Καλέ, τι λέτε τώρα. Καθίστε. Θα δω το φίλο μου, το Θεμιστοκλή. Και πολύ καλά κάνατε. Εδώ είναι. Να τον φωνάξω. Ναι. Αχ, πάω. Μούλη! Μούλη μου! Έλα εκεί το φίλο σου Ανέστης. Ποιος Ανέστη? Ο
φίλος ο πυροσβέστης, ρε μουλή. Πώς θα πανέξει. Α, ναι, μωρέ, τι έχω πάθει. Ασπασία! Αστασία! Μάλιστα, κύριε. Σε παρακαλώ, παιδί μου, φτιάξε μου ένα γλυκύβραστο μήπως και συνέλθω. Αμέσως. Πότε θα σε δω. Ξέρεις, το μάτι έχει ρεπό σήμερα. Άτιμο. Έτοιμος κι εγώ. Τι γελάτε, δεν έχετε ξαναδεί unisex. Άντε ρε Θεμιστοκλή, πού είσαι τόση ώρα? Πάλι καλά που ήταν εδώ η Αναστασία και με κονεύει η παρέα. Την ηθίση μου, ευγενική ψυχή. Ανέστη, θα πιεις κάτι? Ό,τι πήγε συνήθως, μωρέ. Αστασία! Μάλιστα. Σε παρακαλώ, παιδί μου, φτιάξε ένα ξινούγαλο για τον κύριο Ανέστη. Μάλιστα. Για πες, ρε Ανέστη. Όλα καλά με τη δουλειά. Ρουτίνα, τα ξέρεις. Φωτιές, πυρκαγιές. Χτες ξέσπασε και μία στο μολ. Χαμός, χτύπησα και το χέρι μου. Έλα, ρε Ανέστη. Όλα καλά με το χέρι σου. Το χέρι μια χαρά. Το μολ πάλι. Άστα. Μη σε κουράζω όμως με τα δικά μου. Εσύ τι έχεις? Να σου πω, ρε Ανέστη. Κούραση. Όλη μέρα στο γραφείο. Τρέξιμο. Σταματημό δεν έχει. Πάρε καλά που σήμερα έχω λίγο ρεπό για να χαλαρώσω τα τιμένα του κορμί μου. Βλέπω η Αναστασία σε αυτό. Βοηθάει. Σε αυτά είμαι κύριος. Πες και εσύ. Κύριος. Και μία και δύο και τρεις φορές και μια γιορτή. Πες και εσύ Βερθίση. Καλέ, ναι, αυτό έλεγα και πριν στα παιδιά, Ανέστη, να σου πω, μήπως μπορείς να έρθεις λιγάκι στην αποθηκούλα, να με βοηθήσεις να κατεβάσω τέτοιο πράγματα, γιατί ο Μούλης έχει τη μέση του. Ναι, μωρέ, Ανέστη, από πέρσι μου τα πρίζει. Από πέρσι μου τα λέει. Ό,τι θέλετε ρε παιδιά, βεβαίως να βοηθήσω. Άντε, Ανέστη, πάμε, θα σου δείξω εγώ. Για να σου πω, τζουτζούκο μου. Δουδουνιά! Αστασία! Μάλιστα. Φέρε σε παρακαλώ την εφημερίδα. Μισό λεπτό. Ευχαριστώ, παιδί μου. Μόδα. Τόπλες και το χειμώνα. Ακούτε κορίτσια? Συντικά. Ηρακλής Πάκ 2-0. Τι στο διάλογο παλιά είναι. Από εκεί ο Ηρακλής Αλφαιρνική. Στατιστικές έδειξαν πως μόνο το 10% των απατημένων ανδρών γνωρίζουν για την απιστία των συντρόφων τους. Τους κερατάδες. Εμένα ποτέ δεν μου έκανε κάτι τέτοιο, ποτέ. Εμένα με αγαπάει, εσύ δεν την αγαπάω. Εκτός κι αν δεν το πήρατε χαμπάρι. Αστασία! Τι ήρθε, Δήμο? Τίποτα, κύριε. Πες μου τι λες. Απλά, κύριε, πολλές βόλτες δεν κόβει τελευταία φορά ο κύριος Ανέστης Μπέογλου. Μπέογλου. Παιδί μου, ο Ανέστης είναι φίλος παιδιακός. Δεν θα μου έκανε κάτι τέτοιο. Όπως νομίζετε. Δεν με λες. Έχει πέσει κάτι στην αντίληψή σου? Εγώ μόνο τη δουλειά μου κοιτάω. Δράμα μέσα. Ακούει ο Ανέστης με το θυσάκι μου. Ο Ανέστης είναι φίλος καρδιακός φίλος.
Έτε. Θησάκι μου! Όχι, Αδριανέ, στη μη! Έλα του Ζαργάνα μου! Έλα! Τι είναι αυτά τα πράγματα που μου κάνεις? Δεν μου τα έχεις ξανακάνει, πρώτη φορά είναι, έτσι. Τα πήρα άγρια. Καλή άντρεψε τούτο. Τι είναι, Αδριανέστη, δεν είναι ότι δεν θέλω, απλά να το τύψεις. Τώρα γιατί ακούω μαλακίες. Τι τύψεις λες? Για τον άντρα σου? Όχι, καλή που το θυμηθήκες αυτό. Απλά να. Πριν το κάνουμε εδώ πέρα, εκεί δεν μπορούμε, θα το επαναλαμβανόμαστε. Και πού θες να πάμε, Ζαργάνα μου? Καταρχάς, Ναι. κάπου αλλού. Και δεύτερον, κόψε αυτό το Ζαργάνα μου. Παραπέμπει σε φαλαινοειδή καταστάσεις, πώς να λειτουργήσει η γυναίκα. Ό,τι θέλει η κοριτσάρα μου τότε, Πες, δε. Έτσι μ' αρέσει. Αχ, έτσι νομίζω μπορώ να λειτουργήσω. Αχ, Ανέστη. Έλα, Άνεσα. Θα έρθεις να με σβήσεις? επάγγελμά μου. Προετοιμάστηκα. Σβήσε μ' Ανέστη. Έλα εδώ! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Σβήσε με. Έλα εδώ! Φωτιά! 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 Κι εγώ είμαστε! Κι εγώ Άρεσε? Παναγία μου! Ο άντρας μου! Εσύ! Μολύ! Μολύ! Άντε ρε Θεμιστοκλή! Φωτιάκι μου! Εντάξει, εσύ. Έλα βρε Μολύ, έλα βρε κομψονκό μουσικό. Άντε ρε Θεμιστοκλή! Όχι άλλο ξύλο! Τι λέμε από το ζαβό? Όχι άλλο ξύλο! Όχι άλλο ξύλο ρε, κάτι τέτοιο λέμε. Καλά λέει ρε Ανέστη, τον ψάπησες και κερατάς και δαρμένος. Άντε ρε Θεμιστοκλή! Συνήλθε. Αγάπη. Τι έκανες με την γυναίκα μου! Το Περίμενε! Όχι! Έλα, όχι! Θεμιστοκλή, ηρέμησε! Ηρέμησε κι εσύ πια! Ηρέμησε! Με την γυναίκα μου! Ηρέμησε! Πώς θα με αφήσω γυναίκα! Ηρέμησε, Θεμιστοκλή! Ηρέμησε! Δεν φταίω εγώ, δεν φταίω σε καμία περίπτωση εγώ. Αυτή μου την έπεισε. Τι έκανες με την γυναίκα μου! Έξω από εδώ ρε! Φιλοφίλησε! Έξω από εδώ ρε! Έξω από εδώ ρε! Δεν τον δέρνει! Ρε κορίτσια, πού ήταν κρυμμένος ο τέτοιος άντρας τόσο καιρό? Καλά του! Σκάτε εσύ! Τσούλη! Σκάτα! Δεν με λένε Μουλή. Με λένε Θεμιστοκλή να σκούβηκα με το κερατό μου! Εντάξει, δεν στο κλίμα. Και δεν με πιασού! Χωρίζουμε! Γιατί?
Χωρίζουμε! Να φύγεις τώρα από το σπίτι, τώρα! Έλα βρε μουλί μου. Ξέχασες αυτό που έλεγες πριν, φιλοφίπη. Με κορυδεύτηκε ο ρε. Εγώ βρε που σε έχω εικόνισμα. Εγώ που σε αγαπώ. Και που με αγαπάς. Και που αγαπιόμαστε. Το είδαμε. Και που υπάρχει αγάπη. Πολύ. Μόλι. Σε παρακαλώ με το φίλο. Πώς θα ζήσω εγώ χωρίς εσένα μόλι μου. Μείνε. Please. Όχι. Γιατί όχι. Έλα βρε μόλι μου στην τελική να. Τη μία. Που καμία δηλαδή. Τι τώρα αυτό. Δεν συγκρίνεσαι εσύ μπροστά του. Όχι, μην απαντήσω, απαντήσω εγώ και θέλω. Δεν συγκρίνεσαι. Πέσιο. Άναψα, τσουτσούριασα. Μ' αγαπάς. Αλήθεια λέει. Όχι. Όχι. Τους ξέρεις και από χθες, δεν κατάλαβα τι μιλάνε. Τον Αναξία το ξέρω. Και εσύ το ξέρεις. Ξέρω ποιος είναι, δεν βλέπω, έχω μοιοπία. Μπορεί και το βρω και θα το δεις. Θα σε συγχωρέσω. Ναι, μόλι μου. Υπό έναν όρο. Δεκτός. Το ήξερα καιρό. Εδώ και 10 χρόνια γινόταν αυτό το ταλαβέρι. Ο κύριος Ανέστης Μπέογλου μπαίνω βγαίνει εδώ μέσα, έκανε ό,τι έκανε με την κυρία μου και ύστερα έφευγε. Κυρία μου. Σκατά στα μούτρα της. Αλλά τι να έκανα, αν το έλεγα στον κύριο θα έχανα τη δουλειά μου. Κύριος. Ζωντόβολο. Εγώ έκανα απλώς τη δουλειά μου. Καλά είναι εδώ μούλη. Θέλεις το κλίμα. Έχει λίγο πιο δεξιά. Εδώ. Είναι τέλεια. Καλά. Κοριτόρα μου! Παρακαλώ. Η ίδια. Μάλιστα. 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 Όχι, όχι, όχι. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Με δέχτηκα να τραγουδάω στο σκαλά του Μιλάνου. Τέρμα πια η ασπασία. Έρχεται η άσπα. Όχι τα κατοικά τάκ. Τώρα θα τραγουδάω στο Μιλάνο. Σήκω χόρεψε